Το βρήκες? Κάρε. Αυτή η ισορροπία το έχω. Καλά μέχρι το βρω είναι. Α, το πήρα. Πρώτη βολή ρε μαλάκα. Μικρό είναι. Ωραία. Α, δεν είναι μικρό. Καλό. Ω, έχει κι άλλα, κοίτα από πίσω. Δεν μπορώ να δω. Καλά, μην αγχώνεις. Θα τα φτιάξουμε. Ω, από πίσω έχει 4-5 ψάρια. Μου χάλασε τη σιλικόνη το καριολάκι. Ωραίος. Θες τίποτα καμιά φωτογραφία, σίγουρα θέλω. Αν μπορείς. Αυτό είναι εδώ, έτοιμο.